Λίκε, πρέπει να κοιμηθείς, είναι η ώρα σου. Πάλι τα ίδια έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, πάλι η ώρα δεν θα κοιμηθώ, γιατί υποσχέθηκα να πω ένα ωραίο παραμύθι στους φίλους μου. Θα φτιάξω ένα δικό μου παραμύθι για να κοιμηθούν όλα τα καλά παιδάκια, νόστιμα και αφράτα, να κοιμηθούν ωραία. Και ξεκινάω λοιπόν. Τα παιδάκια εσείς κοιμάστε, ξαπλώστε λίγο για να αρχίσω το παραμύθι μου. Και ξεκινάω και λέω: μια φορά και ένα καιρό ήτανε μια κουπελίτσα φτωχούλα που ζούσε με 2 χαζές αδερφές της, δεν ξέρω κι εγώ πόσες ήτανε, και την μητριά της, και την έβαζαν όλο να σκουπίζει από εδώ από εκεί, σκατάκια από εδώ από εκεί, καθάριζε τα πάντα, και την είχαν όμως σαν να ήταν κακιά, σαν να ήταν κάποιος εχθρός. Δεν της έδιναν να φάει στην ώρα της, την κορόιδευαν, την λέγαν χαζούλα. Και μια μέρα, επειδή πολλές φορές γινόντουσαν χωρί σε αυτό το μαγικό μέρος που ζούσανε, βγήκε ένας άνθρωπος, ένας αγγελιοφόρος, και είπε: «Γεια σας, θα γίνει στο κάστρο εδώ πέρα πιο κάτω ένας χορός και ο πρίγκιπας θα διαλέξει τη γυναίκα που θα παντρευτεί. Όποιος θέλει να έρθει να μπορεί να έρθει για να χορέψει, και τότε το παλικάρι, ποιο παλικάρι, τέλος πάντων, αυτός δηλαδή ο πρίγκιπας θα παντρευτεί αυτήν που το αρέσει». Και πήγαν όλες εκεί πέρα οι αδερφές της κοπέλας της ταχτοπούτας, και βλέπετε, αυτή δεν είχε λεφτά, ξέρετε, και δεν θα πήγαινε. Οι υπόλοιπες αδερφές δεν θα κλάψω κιόλας. Είχανε λεφτουδάκια, είχανε ρούχα και ετοιμάστηκαν να πάνε. Το βράδυ όμως η σταχτοπούτα έκλαιγε και εμφανίστηκε η νονά της από το πουθενά, σου λέω, και της είπε: «Θα σε βοηθήσω εγώ να πας στο χορό». Και της είπε: «Χόκους πόκους παρακόκους», και έκανε ένα φόρεμα, τέλειο, μιλάμε, δεν υπήρχε τέτοιο άλλο φόρεμα, ήτανε πανέμορφο. Έκανε τα ποτικάκια της άλογα και τις κολοκύθες άμαξα, και έτσι μπόρεσε και πήγε. Να μην ξεχάσω τα γοβάκια, τα κρυστάλλινα, τα όμορφα που τις έφτιαξε, και έτσι μπόρεσε και πήγε στο χορό. Να μην σας τα πολύ λογώ, χορεύαν όλοι, εμφανίστηκε και η σταχτοπούτα, κουκλάρα πανέμορφη, κουκλάρα σου λέω, στο πριγκιπόπουλο, και χορέψανε. Όμως στις 12 η ώρα έπρεπε να φύγει η σταχτοπούτα, γιατί τα μάγια θα λυνόντουσαν και όλα θα γινόταν όπως πριν, και θα γινόταν η άμαξα κολοκύθα, τα ποντίκια από άλογα και ούτω καθεξής. Και έτσι μόλις πήγε 12 παρά 1, έτρεξε πάτησε και μια πορδίτσα κατά λάθος και έμεινε το ένα γουβάκι σε ένα σκαλοπατάκι. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μην ξέρει ο πρίγκιπας ποια είναι, που μένει και τι κάνει. Και την επόμενη μέρα είπε: «Όποιος μου βρει σε ποιο πόδι μπαίνει αυτό το γουβάκι, θα την παντρευτώ, την κοπέλα αυτή». Και πήγαν οι αδερφές της ταχτοπούτας, της πήγε το κρυστάλλινο γουβάκι, ο ακόλουθος του πρίγκιπα με τον πρίγκιπα, βάζαν το γουβάκι, πού να χωρέσει, τρώγανε αυτές εκεί, όλη μέρα τρώγανε, είχανε μεγάλα πόδια. Και πέρασαν όλες, και κατεβαίνει και η σταχτοπούτα και λέει: «Θέλω κι εγώ να δοκιμάσω, πρίγκιπά μου». Και φυσικά την επέτρεψε να το δοκιμάσει, και με το που το δοκιμάζει, ταραν, χωρούσε τελικά το γοβάκι, και έτσι της το έβαλε. Και μετά, επειδή νιστάζω κιόλας ρε φίλε, λοιπόν, συγγνώμη, επειδή της το έβαλε το γοβάκι, την πήρε στο κάστρο και έγινε αυτή πριγκίπισσα, και παντρευτήκανε με χορούς και πανηγύρια, και ήταν όλα τέλεια μετά. Σταχτοπούτα
οπότε ήταν για πάντα ευτυχισμένη, την αγαπούσαν όλοι στο κάστρο και μετά ακόμα και τις αδερφές της τις συγχώρησε, γιατί έτσι πρέπει να κάνουμε, να συγχωρούμε και να αγαπάμε. Ελπίζω τώρα κι εσείς να έχετε κλείσει τα ματάκια έτσι, να έχετε γουρουνιάσει και να κοιμηθείτε, μπας και κάνουμε και κανένα άλλο βίντεο, εντάξει? Δεν ακούω, θα κοιμηθείτε ρε παιδάκια? Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, εγώ σας αφήνω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.